Ας απαντήσουμε κάποιες ερωτήσεις οι οποίες βρήκα στο Dr. Anytime. Η ερώτηση είναι για τα λέιζερ μυοπίας, υποβλήθηκε 26/12/24. Γεια σας, είμαι 46 ετών. Είχα 7,5 βαθμούς μυοπία στο ένα μάτι και 8 στο άλλο. Πριν από μία εβδομάδα έκανα λέιζερ λαζίκ. Η όρασή μου στις μεγάλες αποστάσεις είναι καταπληκτική, αλλά έχω χάσει εντελώς το κοντά. Βλέπω πάρα πολύ θολά και στην ουσία δεν μπορώ να διαβάσω τίποτα, για παράδειγμα το κινητό μου. Έκανα μία χαζή δοκιμή και έβαλα γυαλιά πρεσβειοποίας. 1 βαθμό και όλα φαίνονται τέλεια. Τι ακριβώς μου συμβαίνει? Ο γιατρός μασάει αρκετά τα λόγια του. Αγαπημένο μου φίλε, δυστυχώς από εδώ και στο εξής θα χρειάζεσαι ένα γυαλάκι για κοντά με 1, 1,5, 2 βαθμούς. Αυτά όμως πρέπει να υποθούν πριν την επέμβαση και σαφώς υπάρχουν και τρόποι να ανταπεξέλθουμε στο αυτό το πρόβλημα με το κοντινό. Τι σου συμβαίνει? Σου συμβαίνει το εξής. Από την ηλικία των 43 και μετά, ο φακός που υπάρχει μέσα στο μάτι μας αρχίζει και σκληραίνει. Επομένως, αν κάποιος βλέπει τέλεια μακριά, το κοντινό θα αρχίζει να είναι θαμπό, γιατί ο φακός δεν μπορεί να προσαρμόσει για να βλέπεις καθαρά και κοντά. Όταν έχεις 7,5 βαθμούς μυοπία, σημαίνει ότι όταν δεν φοράς τα γυαλιά σου, όταν βγάζεις τα γυαλιά σου, έχεις μια τέλεια όραση στα 15 εκατοστά. Όχι στα 20 ούτε στα 30, η οποία δεν είναι και λειτουργική, γιατί κάτι πρέπει να το φέρεις πάρα πολύ κοντά για να δεις. Όταν κάνουμε λοιπόν λέιζερ μυοπία σε μια πρεσβειοπική ηλικία, αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε το βέλτιστο. Και το βέλτιστο είναι στο να έχουμε μια όσο το δυνατόν καλύτερη μακρινή όραση, χωρίς να χάσουμε την κοντινή. Το βέλτιστο εξαρτάται από άνθρωπο σε άνθρωπο και το πρώτο που πρέπει να συζητήσουμε εκτενώς είναι ποιες είναι οι δραστηριότητές σου. Άλλο για παράδειγμα να είσαι χρυσοχώος και να κοιτάζεις 10 ώρες κοντά στα 10 εκατοστά και αυτή είναι η όρασή σου, και άλλο το να είσαι π.χ. εργολάβος και να θες να έχεις μια πολύ μακρινή όραση. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι θα πρέπει να κάνουμε έναν πολύ καλό προεγχειρητικό έλεγχο. Έχεις 7,5 βαθμούς μυοπία και 7,5 βαθμοί μυοπίας μπήκανε στο μηχάνημα του λέιζερ και διορθωθήκανε, επομένως τώρα είσαι 0. Γιατί τα λέιζερ είναι πάρα πολύ ακριβή. Ήταν όντως 7,5 βαθμοί της μυοπίας ή μήπως ήταν 6,5 και τώρα είσαι υπερδιορθωμένος, δηλαδή έχεις κάνει 1 βαθμό υπερμετροπία. Για να γίνει αυτό θα πρέπει οπωσδήποτε να έχει προηγηθεί ένας έλεγχος με κυκλοπληγία. Δηλαδή ρίχνουμε σταγονίτσες στα μάτια, περιμένουμε μισή ώρα, σπάμε την προσαρμογή του ακτινωτού μη και αποκαλύπτουμε την πραγματική μυοπία την οποία έχουν τα μάτια σου. Η όρασή σου μετά τις σταγόνες θα είναι θαμπή για 6 με 8 ώρες ή για 1 με 2 μέρες ανάλογα με την επιλογή της κυκλοπληγίας την οποία κάνουμε. Έτσι λοιπόν αυτά είναι υποχρεωτικά και πρέπει να έχουν γίνει πριν την επέμβαση. Αν καθορίσουμε και πούμε ότι η πραγματική σου μυοπία είναι όντως 7,5 βαθμούς, τότε το επόμενο βήμα είναι το εξής. Το επόμενο βήμα λοιπόν είναι να κάνουμε κάποια τεστ για να δούμε πόσο μυοπία αντέχει το ένα ή και τα δυο σου μάτια. Καταρχάς το πρώτο είναι να καθορίσουμε το κυρίαρχο μάτι σου. Το κυρίαρχο μάτι είναι αυτό που στέλνει την μεγάλη πληροφορία στον εγκέφαλο και το οποίο θέλουμε να το κρατήσουμε να έχει μια τέλεια μακρινή όραση. Βέβαια, αν το 7,5 μυοπία που έχει το κυρίαρχο μάτι το κάνουμε 7, δηλαδή σε υποδιορθώσουμε κατά μισό βαθμό, τότε αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ στην κοντινή όραση. Αλλά αυτό που θα βοηθήσει κυρίως στην κοντινή όραση είναι στο να υποδιορθώσουμε το μη κυρίαρχο μάτι σου. Και μπορούμε να το υποδιορθώσουμε κατά 1 βαθμό, αν θέλεις να έχεις μια τέλεια όραση στα 60 εκατοστά, ή κατά 2 βαθμούς, αν θέλεις να έχεις μια τέλεια όραση στα 40 εκατοστά. Βέβαια, πάντα υπάρχει μια μικρή προσαρμογή του φακού και η όρασή σου θα είναι καλή και στις ενδιάμεσες αποστάσεις. Για να καθορίσουμε το πόσο θα υποδιορθώσουμε το μη κυρίαρχο σου μάτι, κάνουμε κάποια ειδικά τεστ. Το ένα είναι το Titmus test, στο οποίο βλέπουμε αν η στερεοσκοπική σου όραση μειώνεται και πόσο πολύ μειώνεται, αφήνοντάς σου μυοπία 1, 1,5, 2 βαθμούς. Γιατί αν χάνεις αρκετά στην στερεοσκοπική σου όραση, αυτό δεν θα είναι ευχάριστο για το μακρινό. Φυσικά στη συνέχεια κάνουμε το λεγόμενο tolerance test και στο τέλος
Πριν κάνουμε το οτιδήποτε με το λέιζερ, το οποίο είναι μια μόνιμη λύση, κάνουμε μια δοκιμαστική εφαρμογή με φακούς επαφής. Σου βάζουμε τους φακούς, τους οποίους θεωρούμε ότι αυτή είναι η τελική μας διάφλαση, τους φοράς 1-2 μέρες, βλέπεις αν είσαι ευχαριστημένος, βλέπεις τι σου λείπει, μακρινό, κοντινό και το διορθώνουμε πριν κάνουμε το λέιζερ. Έτσι λοιπόν, το πιο σημαντικό κομμάτι στα λέιζερ μυοπίας, κυρίως στην προπρεσβειοποιητική ηλικία, είναι να κάνουμε όλα αυτά τα τεστ για να προσφέρουμε το βέλτιστο για σένα, το οποίο για κάποιον άλλον μπορεί να είναι λίγο διαφορετικό, ανάλογα από τις ανάγκες, τις συνήθειες, τη δουλειά μας και τον χρόνο που περνάμε συνολικά κοιτάζοντας μακρινά και κοντινά. Υπάρχουν όμως και καλά νέα. Αν η διαθλασσία σου είναι 0, δηλαδή η πραγματική σου μυοπία ήταν 7,5 βαθμοί και 7,5 βαθμοί έχουν διορθωθεί, αυτό σημαίνει ότι για να δεις καθαρά στα 40 εκατοστά θα πρέπει ο φακός του ματιού σου να αυξήσει τη δύναμή του κατά 2,5 διοπτρίες. Στα 50 είναι αδύνατο να το κάνει αυτό, αλλά στα 46 υπάρχει κάποια προσαρμογή ακόμα του φακού του ματιού σου. Επομένως θα περίμενα το κοντινό σου να μην είναι τόσο θαμπό όσο λες. Είναι φυσιολογικό να βλέπεις όμως θαμπά κοντά, γιατί ως υψηλός μυοπάς δεν έχεις μάθει να προσαρμόζεις. Τι περιμένω λοιπόν? Περιμένω ότι ο φακός του ματιού σου μετά από 2-3 εβδομάδες θα αρχίσει να προσαρμόζει και αυτή η μεγάλη ενόχληση που έχεις τώρα στην κοντινή όραση θα μειωθεί σημαντικά. Λέγομαι Γκόγκος Εμμανουήλ, είμαι χειρουργός οφθαλμίατρος, εξειδικευμένος στα λέιζερ μυοπίας και τη χειρουργική καταράκτη και είμαι στη διάθεσή σας για οποιασδήποτε άλλες ερωτήσεις.